Έγγραφο προς τους 4 δημάρχους της Ροδόπης έστειλε εισαγγελές πρωτοδικών ή να πιστοποιήσουν τις παιδικές χαρές ή να τις κλείσουν. Όπως εξήγησε ο Δήμαρχος Κομωτινέου Γιώργος Πετρίδης στο πρόσφατο Δημοτικό Συμβούλιο, ο Δήμος Κομωτινής ξεκίνησε να επιστοποιεί τις παιδικές χαρές που βρίσκονται στην αρμοδιότητά του. Συνολικά θα επιστοποιηθούν 76 παιδικές χαρές και το κόστος υπολογίζεται στα 3,5 εκατομμύρια ευρώ. Στο μεταξύ, συζητήθηκε και το θέμα των απλήρωτων συμβασίων της καθαριότητας του Δήμου, καθώς αν έχουν εξασφαλιστεί τα χρήματα, η κυρία Επίτροπος δεν ενέκρινε την πληρωμή τους. Για το λόγο αυτό, ο Νίκος Φακυρίδης από τη Λαϊκή Συσπήρωση κατέθεσε ψήφισμα, με το οποίο ζητούσε την πληρωμή των συμβασίων, αλλά και τη μονιμοποίησή τους, το οποίο υιοθετήθηκε ομόφωνα. Τέλος, το Δημοτικό Συμβούλιο ενέκρινε την πρόσληψη προσωπικού 30 ατόμων με σύμβαση εργασίας ιδιωτικού δικαίου, καθώς και την πρόσληψη 2 ναυαγοσωστών με τρίμηνη σύμβαση για τους καλοκαιρινούς μήνες. Πάσχα με την ενίσχυση της Εκκλησίας θα κάνουν περισσότερες από 800 οικογένειες στη Θράκη, μετά τη σχετική απόφαση της Ιεραρχίας της Εκκλησίας και των Μητροπόλεων Θράκης για τη χορήγηση του δικαιούχου του επιδόματος για το τρίτο τέκνο στη Θράκη. Πρόκειται για 200 ευρώ που δίνονται ένα δίμηνο. Το συνολικό ποσό ξεπερνά για την περιοχή μας τις 160.000 ευρώ. Πρόκειται για μια προσφορά της Εκκλησίας προς την πολυτεκνική οικογένεια που έρχεται να προσθεθεί σε άλλες παράλληλες δράσεις, δήλωσε ο Μητροπόλητης Κομωτινής και Μαρονίας κ. Παντελεήμων, αναφερόμενος στα τρόφιμα που διανέμονται στις άπορες οικογένειες αλλά και στη λειτουργία του κοινωνικού φροντιστηρίου. Πολύτιμη δε θεωρείται η διανομή συζητίων σε απόρους και ανήμπορους να αυτοεξυπηρετηθούν κατοίκους. Σήμερα λειτουργούν δύο, ένα στον Ιερό Μητροπολιτικό Ναό Κοιμήσεως της Θεοτόκου Κομωτινής, στο οποίο προσφέρονται καθημερινά 60 μερίδες φαγητού, και το άλλο στον Ιερό Ναό της του Θεού Σοφίας, όπου προσφέρονται ημερησίως 50 μερίδες φαγητού. Εξοφλήθηκαν χθες οι τευτεροπαραγωγοί για την παραγωγή που παρέδωσαν στην ελληνική βιομηχανία ζάχαρης το 2016. Στους λογαριασμούς τους καταβλήθηκαν 3,1 εκατομμύρια ευρώ, ενώ επίκειται τις επόμενες ημέρες και η καταβολή της συνδεδεμένης ενίσχυσης, η οποία σύμφωνα με την ενημέρωση που υπάρχει ενέρχεται σε 71 ευρώ ένα στρέμμα. Εν τω μεταξύ, η διοίκηση της βιομηχανίας επαναλαμβάνει το κάλεσμα προς τους αγρότες να προχωρήσουν σε σπορά τεύτλων μέχρι τα μέσα Απριλίου, ώστε να επιτευχθεί ο στόχος των 85.000 στραμμάτων καλλιέργειας σε όλη τη χώρα. Ειδικότερα για το εργοστάσιο ζάχαρης Ορεστιάδας, οι σπόροι που έχουν διατεθεί αντιστοιχούν σε 20.000 στρέμματα περίπου και η διανομή συνεχίζεται, αφού υπάρχει δυνατότητα σποράς μέχρι και το τέλος Απριλίου. Υπενθυμίζεται ότι πρόσθετο πλεονέκτημα της φετινής περίοδου είναι η διάθεση φυτοπροστατευτικών και λοιπασμάτων με εξαιρετικά προνομιακούς όρους που για πρώτη φορά εξασφαλίζονται για τους παραγωγούς. Την έναρξη των εργασιών εξόρυξης ζεόλιθου στη θέση Κόκαλο στα Πετρωτά φαίνεται να σηματοδοτεί η παρουσία του πρόεδρου της εταιρείας Όλυμπος ΑΕ Γεώργιου Γεωργιάδη, ο οποίος βρέθηκε μαζί με τοπικό εργολάβο χωματουργικών εργασιών στο χώρο των 83,4 στραμμάτων, για το οποίο το Φεβρουάριο το Υπουργείο χορήγησε την άδεια εκμετάλλευση λατομείου. Σύμφωνα με όσα μετέφερε στην ΕΡΤ Ορεστιάδος ο πρόεδρος των Πετρωτών Στράτος Τσαλαλίδης, η εταιρεία πρότεινε να χρησιμοποιηθεί αγροτικός δρόμος για τη διέλευση των βαρέων οχημάτων της, καθώς υπήρχαν έντονες αντιδράσεις από τους κατοίκους των Πετρωτών στο αρχικό σχέδιο που προέβλεπε τη διέλευση των φορτηγών μέσα από το χωριό. Την ίδια ώρα, η Επιτροπή Κατοίκων για το Ζεόλιθο Πετρωτών και οι Δημοτικές Παρατάξεις φαίνεται ότι προετοιμάζονται για τη σύγκληση ειδικής συνεδρίας του Δημοτικού Συμβουλίου προκειμένου να αποφασίσουν τη στάση της έναντι των εξελίξεων. Μέσα στις φλόγες άφησε την τελευταία της πνοή 82χρονη γυναίκα όταν πήρε φωτιά το σπίτι στις 9.40 το πρωί της Τετάρτης στο Κωνσταντινάτο Σερών. Την άτυχη γυναίκα που αντιμετώπιζε και προβλήματα υγείας προσπάθησε να βγάλει από τις φλόγες μέσα από το δωμάτιό της ο αδελφός της χωρίς να καταφέρει, όπως και οι συγχωριανοί της που βοήθησαν για να σβηστεί η φωτιά και να βγάλουν από το φλεγόμενο δωμάτιο την ηλικιωμένη γυναίκα. Αμέσως στο σημείο της φωτιάς έσπευσαν 4 οχήματα της πυροσβεστικής υπηρεσίας των Σερών με 12 άνδρες καθώς και ένα βίντεο φόρο του Δήμου Σερών.